γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε λουκανοπιτάκια με μία ζύμη φανταστική, στην οποία δεν θα βάλουμε μαγιά για να είναι πολύ γρήγορη. Μπορείτε να τη γεμίσετε τη ζύμη αυτή με ό,τι θέλετε, άσχετα αν εγώ θα κάνω σήμερα λουκανοπιτάκια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. 150 γραμμάρια ηλιέλαιο. Αν έχετε στο σπίτι καλαμποκέλαιο, να βάλετε καλαμποκέλαιο, του δίνει πολύ πιο ωραία γεύση και υφή. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε 200 γραμμάρια γιαούρτι. Ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι, ακόμα και με πέτσα, το μόνο που θέλω είναι να μου βγάλετε την πέτσα. Θα βάλω μία κουταλιά της σούπας ξύδι, θα μας βοηθήσει καλύτερα ο αυγοδάρτης. Θα προσθέσουμε 100 γραμμάρια τυριά που λιώνουν, ό,τι έχετε στο σπίτι, έτσι, μία γραβιέρα θα ήταν το καλύτερο. Αν δεν έχετε όμως μπορείτε να βάλετε γκούντα, ένταμ, ό,τι έχετε στο σπίτι. Θα βάλουμε πιπέρι. Αλάτι. Ανακατεύουμε λίγο. Θα προσθέσουμε 500 γραμμάρια αλεύρι και 15 γραμμάρια baking powder. Ανακατεύουμε λίγο με μία σπάτουλα πρώτα. Είναι πάρα πολύ νόστιμη ζύμη, τραγανή σαν μπισκότο, θα την ευχαριστηθείτε, θα δουλέψετε πολύ εύκολα. Πάμε τώρα και λίγο με το χέρι. Το ζύμωμα το βλέπετε πως το κάνω. Πιάνω τη ζύμη στα χέρια και την πιέζω με τα δάχτυλά μου για να γίνει λία. Το αλεύρι που έβαλα είναι για όλες τις χρήσεις. Έτσι, γι' αυτό και έβαλα μπέικιν. Μπορείτε εναλλακτικά να βάλετε και φαρίνα. Δηλαδή αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, χωρίς όμως να βάλετε baking powder. Ωραία. Λοιπόν, θα αφήσουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί τώρα ένα δεκάλεπτο, να μπορέσει να δουλέψει λίγο το baking powder και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Λοιπόν, η ζύμη μας είναι έτοιμη, ξεκουράστηκε. Θα τη βγάλουμε από το μπολ. Θα κόψουμε μερίδες 40 με 50 γραμμάρια για να μπορέσουμε να γεμίσουμε. Λοιπόν, χώρισα τη ζύμη μου, εγώ έβγαλα 25 κομμάτια. Μπορείτε τα λουκανοπιτάκια σας να τα γεμίσετε με το λουκάνικο, έτσι. Μπορείτε να βάλετε μουστάρδα, μπορείτε να βάλετε κέτσαπ. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή, επειδή εγώ δεν βάζω τίποτα, να μην βάλετε κι εσείς. Αν σας αρέσει κάτι από όλα αυτά, μπορείτε να το βάλετε. Ωραία. Λοιπόν, βάζουμε σε τα ψήμελα δόκολα. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Βλέπετε πόσο εύκολο είναι. Η ζύμη είναι πάρα πολύ εύπλαστη. Αφήστε λίγη απόσταση μεταξύ τους.
Διορθώστε τη ζύμη σας να είναι λία. Βλέπετε πόσο ωραίο γίνεται. Τα λουκανοπιτάκια μας είναι έτοιμα. Εδώ έχω ένα αυγό. Θα βάλω ένα σφινάκι νερό. Θα χτυπήσω. Αυτό που μόλις είδατε είναι ένα tip για να μπορέσει να σας διαλυθεί πιο εύκολα το αυγό. Είναι αλάτι, μία τσιμπιά αλάτι. Περνάμε με αυγό για να πάρει και ωραίο χρώμα, αλλά να βάλουμε και λίγο σουσαμάκι. Λοιπόν, θα συνεχίσω εγώ να φτιάξω και τα υπόλοιπα, έτσι. Εσείς θα ψήσετε 200 βαθμούς αντιστάσεις στη μέση το ταψί μας, στο φούρνο, έτσι, μέχρι να πάρουν ένα πολύ ωραίο χρώμα. Θα σας πάρει γύρω στα 25 λεπτά, 30, ίσως και λίγο παραπάνω. Λοιπόν, τα λουκανικοπιτάκια μας είναι έτοιμα, έτσι, 25 λεπτά είναι ο χρόνος ψησίματος, όπως σας είπα και πριν. Μπορείτε να τα γεμίσετε με ό,τι θέλετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!